Αδελφέ, Γιώργη. Να είμαστε καλά, να ερχόμαστε κάθε χρόνο. Έτσι. Κάθε εβδομάδα. Πώς το εθνικός τριμμός Παρίσος τι είναι εδώ. Ναι. Πάμε προς το καταφύγιο Μπάφι. Να η ταμπέλα. Θα την πάρει τώρα, περίμενε. Εδώ είμαστε στο μονοπάτι, είναι διασταύρωση προς Πχούνη, Αγία Τριάδα και Μπάφι. Εμείς κατευθυνόμαστε προς τον Μπάφι. Πάρε με αδερφέ λίγο. Έλα. Άστινα. Βάλε το χεράκι κάτω από την κάμερα. Μη φοβάσαι. Ό,τι πεις Τις αδερφέ. πάω και μόνος μου. Ναι. Ωραίος. Από Εκεί εδώ που πάει είσαι προς εσύ Μπάφι. τώρα, από εκεί πάει, μπράβο. Από εδώ πάει προς Μπάφι. Μπράβο. Να είμαστε καλά, να ερχόμαστε. Ναι. Πάτα το ρεκ, γιατί βλέπω ότι... Σε βγάζει κάμερα. Κατουράζει. Όχι ρε. Το Γιάννη. Εμένα με συγχωρείσαι. Αλλά... πρέπει να φάω. Πρέπει να φάω για να πάρω δυνάμεις. Ρε, πάει το χρυσό χάρτα. Έδεσμα, μου αρέσει που έχει Έδεσμα. Έχει λάδι αυτή όμως, Λάδι, ξελάδι. Εμένα μου βουρήσω